αιματολόγοι, συνταγματολόγοι και μετά σεισμολόγοι τον τελευταίο καιρό. Θέλω να επιστρέψω σε αυτό το φαινόμενο, το πολύ ενδιαφέρον, ενός παιδιού 20 ετών, που όταν πλησίασε για πρώτη φορά τον επιστήμονα σεισμολόγο, δεν τον εντυπωσίασε καθόλου. Σκέφτηκε ότι πρόκειται για κανένα νούμερο από αυτά τα συνηθισμένα που τρέχουν πίσω από τις... Όταν το είπα στην συναδέλφη μου λέει αυτό σας τρελάνει, γιατί ακούμε πάρα πολλά τέτοια. Τι έγινε λοιπόν, πείτε το σας παρακαλώ. Σας λέω, πήρα ένα μήνυμα στο κινητό μου τηλέφωνο, γραπτό μήνυμα, στο οποίο μου έλεγε συγκεκριμένα ότι περιμένω να κάνει σεισμό στην Εύβοια. Και μάλιστα, εκεί που θα κάνει σεισμό, υπάρχει ένας μεγάλος μπλε σταυρός, φωτισμένος. Εκκλησία μου λέει είναι κάτι τέτοιο είναι. Και επίσης μου λέει πρέπει να είναι και ψαροχώροι γιατί οι ψαράδες μου λέει έχει βουρκώσει η θάλασσα. Και την επομένη ημέρα γίνεται ο σεισμός στην Εύβοια και με παίρνει ο δήμαρχος τηλέφωνο, μου λέει έχει θολώσει η θάλασσα από χτες. Του λέω δήμαρχε υπάρχει καμιά εκκλησία με μπλε σταυρό κτλ. Μου λέει στο βουνό, στην Αταλάντη από πίσω. Περνάνε 3-4 ημέρες και την Κυριακή, πριν από το σεισμό της Αθήνας, χτυπάει πάλι το μήνυμα στο κινητό μου τηλέφωνο και του έχω πει να μην με ενοχλεί. Γιατί έτσι το γνώρισα. Λέω, για να δούμε τι θα γίνει. Και του είπα, Μύρονα, όποτε έχεις τέτοιες ενδείξεις, και εγώ, πάρε με τηλέφωνο, εγώ δεν θα το πω σε κανέναν. Και μου στέλνει μήνυμα. Κύριε Μάκη, φοβάμαι για την Αθήνα. Το μεσημέρι. Και την επόμενη μέρα στις 3 ώρα το μεσημέρι γίνεται ο σεισμός στην Αθήνα. Αυτές τις δύο περιπτώσεις έχω εγώ. Δεν θέλω να το πω. Να σας πω, είστε πολύ συμπαθείς. Λυπάμαι που το λέτε στον αέρα αυτό το πράγμα. Ξέρετε γιατί? Γιατί υπάρχουν τόσοι κακόπιστοι από την άλλη μεριά, ανάμεσα σε αυτούς είμαι και εγώ. Θα αρχίσει ο κόσμος τώρα να συμπεραίνει ότι οι σεισμολόγοι που μιλάνε στα κανάλια συμβουλεύονται επιλικούς οι οποίοι κουφαίνονται από τους... Προσέξτε να δείτε. Προσέξτε να δείτε. Ίσως είσαι και από τους σοβαρούς σεισμολόγους που υπάρχουν. Το λέω για τον εξής λόγο. Το λέω για τον εξής λόγο. Πάση θυσία πρέπει να διευκρινιστεί. Σας μιλάω ειλικρινά, ξέρετε τι θα γίνει τώρα? Όχι, τίποτα. Τώρα δηλαδή, εγώ αν είχα εφημερίδα αύριο, θα έβγαινα με πρώτο τίτλο ότι ο κύριος Χουλιάρας στη Σουψάλα συμβουλεύεται εμπειρικό, ο οποίος κουφαίνεται από τους ήχους του σεισμού. Εγώ δεν συμβουλεύω με κανέναν. Συμβουλεύετε μέσα εισαγωγικά. Όχι, τίποτα. Ακούει όμως. Πήγα, το πρώτο πράγμα που έκανα, το πρώτο πράγμα που έκανα είναι να πάω να δω αυτό το παιδί, να πάω να συναντήσω την οικογένειά του και να δω περί τίνος πρόκειται. Γιατί έχω ακούσει και άλλο φαινόμενο. Υπάρχει μια κυρία η Charlotte King στην Αμερική, έχει διατηρεί και σελίδα στο Ιντερνετ και όντως έχει αυτό το φαινόμενο το οποίο λέγεται Charlotte Syndrome, δηλαδή ακούει υπερήχους στα αυτιά, το οποίο έχει ανιχνευτεί και ιατρολογικά και νευρολογικά στην Αμερική. Μπορείτε να εμπιστευτείτε λίγο το δημοσιογραφικό λοιπόν, ήθελα να δω τι αισθάνεται αυτός ο άνθρωπος, γιατί πολλοί άνθρωποι με παίρνουν τηλέφωνο και άλλοι βλέπουν όνειρα και άλλοι βλέπουν τον καφέ και άλλοι πολλά και διάφορα. Όταν όλα κάποιος υπολοιπεύεται. Αφού τα λένε όλα, κάποιος από αυτούς είναι όμως το λαχείο. Σε κάποιο παιδί. Μα σας λέει ιατρικός έχει επανδυτευτεί στην Αμερική. Κύριε Θεοφίλου, εδώ το παρακολουθήσετε. Λοιπόν, αλλά είναι εντελώς απλά τα πράγματα. Και μου λέει η μητέρα. Κάποιος από όλους δεν είναι σωστός. Και μου λέει η μητέρα του, όταν ο Μύρονας ήταν 10 χρονών, με το σεισμό της Αθήνας το 1981, πήγα να το βάλω να κοιμηθεί σε 9 η ώρα το βράδυ και μου λέει το παιδί, μαμά, πάρε τα ποτήρια μου λέει από τον νεροχύτη και θα κάνει σεισμό απόψε. Και λίγη ώρα πριν από το σεισμό πετάγεται έξω, τότε ζούσε και ο πατέρας, τους παίρνει έξω και τους λέει βγείτε έξω θα κάνει σεισμό. Γιατί είναι μάγος, άλλος βαρότσος. Όχι, αλλή μόνο τώρα, μα δεν μπορούμε να το πούμε αυτό το πράγμα. Κύριε Χιλιάρα μου, είστε πάρα πολύ συμπαθείς. Εγώ θέλω να σας λέω, αν είχα σταθμό αύριο, αυτό το διάλογο θα τον έβγαζα ότι το είπε. Τι είσαστε στην Ουψάλα? Αφού δεν είμαι σίγουρος. Τι είσαστε στην Ουψάλα? Διδάκτορας είστε. Και λέτε εφόσον δεν είμαι σίγουρος, γιατί να το αποκλείσω? Τέλος πάντων, να είμαι πιο ήπιος και διότι λένε ότι είμαι πολύ επιθετικός σε αυτά τα πράγματα. πράγματα. Δεν είναι το πίστευε και μία ερεύνα. Εγώ ακούω όλο τον κόσμο και θα διαπιστώσω μετά από 1 ή 2 χρόνια με στατιστική εάν όντως αυτός ο άνθρωπος έχει δίκιο ή τον απορρίπτω όπως και πολλούς άλλους που έχουν απορριφθεί. Αλλά δεν μπορώ να του κλείσω και την πόρτα και να του πω μου στέλνεις μηνύματα, ξέρω. Για ποιο λόγο? Το αφήνω και το δοκιμάζω. Τον κλειδαρά που βάζει την κλειδαριά ασφαλείας και μετά λέει πάρε και κανένα σκύλο. Μα γιατί είδατε. Και αυτή τη στιγμή η οικογένεια αυτού του παιδιού έχει τρομάξει και μου λέει σας παρακαλώ.
Γιατί το παιδί μας θα το βγάλουν τρελό. Και έχουν δίκιο. Δηλαδή κάτι τέτοιοι κύριοι σαν εσάς τώρα Καλό θα ήταν. έτσι, θα τους δημιουργήσετε πρόβλημα. Οι φυσικές δυνάμεις δεν έχουν ερμηνευτεί σήμερα όλες και ο άνθρωπος έχει απεριόριστες δυνατότητες, έτσι όπως το αποδεικνύεται. Πιστεύω, κύριε Χριστοδουλάκη, να συμφωνείτε κι εσείς. Ναι, απλά αντανακλά μια άποψη του κ. Καβαθά ότι υπάρχει μόνο ό,τι πιάνει. Ας μην ξεχνάμε όμως ότι η πρώην Σοβιετική Ένωση είχε πανεπιστήμια ολόκληρα και έδρες που έκαναν έρευνα ακριβώς πάνω Συμπεριφορά ζώων σε αυτά τα φαινόμενα και στους ανθρώπους, στη μεντιουμιτέ, σε όλα αυτά τέλος πάντων. Και παρόλο ότι δεν είναι ο χώρος μου και δεν ασχολούμαι, δεν θα μπορούσα να το αποκλείσω. Καταγράφει μια προσωπική εμπειρία, χωρίς νομίζω κανένα λόγο συμφέροντος. Εάν εσείς το μεταδώσετε, βέβαια, ότι η Ουψάλα συμβουλεύεται, ξέρω εγώ, μάγους, βεβαίως. Ναι, Ξέρετε τι θα προκαλέσετε, αλλά θα ήταν και κακή δημοσιογραφία κατά τη γνώμη μου με όλο το